Σήμερα ο μπαμπάς μου παντρεύεται και θέλει να είναι όλα τέλεια. Γι' αυτό είναι ταραγμένος και σπαστικός. Δεν είναι η πρώτη φορά που παντρεύεται, αλλά είναι η πρώτη φορά που θα το δω, γιατί την προηγούμενη φορά παντρεύτηκε με τη μητέρα μου. Που δεν είναι ώρα να θυμηθώ τώρα, γιατί όποτε τη θυμάμαι με πιάνουν τα κλάματα και τα αδέλφια μου με κοροϊδεύουν. Επιτρέπετε την ημέρα του γάμου μου να σιδερώνω μόνο με τα πουκάμισα, επιτρέπετε! Η αλήθεια είναι ότι δεν επιτρέπεται. Μια και έπιασε το σίδερο, να φέρω και κάτι δικά μου να τα πατήσεις. Το βλέπεις? Αυτός είναι ο θείος Σπύρος, ο μεγάλος αδελφός του πατέρα μου. Τα παιδιά. Όταν λέει παιδιά, μια κουβέντα είναι. Το αγαπημένο μου μέρος για κοπές. Λοιπόν, ανοίχτε τα... Αυτός είναι ο Θανάσης, ο μεσαίος μου αδελφός. Το φωνάζουμε Θανάση, Θανάση, σκούπα και φαράση. Είναι ο πλακατζής της οικογένειας. Δεν γελάνε όλοι με τα αστεία του βέβαια. Καμιά φορά ούτε ο μπαμπάς. Έτσι και το ξανακάνεις, θα σε βάλω να το φας, κατάλαβες? Κατάλαβα. Δεν θα το ξανακάνω ποτέ. Μπράβο. Να φύγω τώρα. Να φύγεις. Τι είναι πράσινο και ξαφνικά γίνεται κόκκινο? Τι είναι? Ένας βάτραχος στο μίξερ. Πολύ χιούμορ έχει αυτό το παιδί. Είναι σαν και εμένα. Έτσι ξεκίνησα κι εγώ, με ανέκδοτα του Μπόμπου. Κι είδες που έφτασα. Αν δεν το βλέπω. Αυτός είναι ο Μάρκος, ο μεγάλος μου αδελφός. Το Μάρκο τον ενδιαφέρουν δύο πράγματα. Να το θαυμάζει ο μπαμπάς και να τον κυνηγάνε οι γκόμενες. Αν γίνει καλός ποδοσφαιριστής, λέει, θα τα έχει και τα δύο. Παίζει στην ομάδα της γειτονιάς που προπονεί ο μπαμπάς. Η Ελένη, ο πρώτος έρωτας του πατέρα μου, είναι πολύ όμορφη. Και ο αδελφός μου ο Θανάσης λέει ένα στιχάκι με ομοιοκαταληξία στο όνομά της που ντρέπομαι να σας το πω. Ο πατέρας μου με το θείο Σπύρο έχουν μια μπειραρία που το πρωί είναι καφενείο. Ο μπαμπάς τη λέει καφέ bar restaurant με σπεσιαλιτέ τα finger food. Είμαι ζεδάκι όπως τα λέει ο θείος. Και τι μου λέει το παλιόπαιδο? Είναι ένας βάτραχος στο μίξερ. Χιούμορ, ίδιος εγώ. Και αυτός είμαι εγώ, ο Γιαννάκης. Με γνωρίζουν όλοι στη γειτονιά μου, γιατί είμαι συνέχεια στο δρόμο για ψωμί, για εφημερίδα, για παγωτό. Όπως καταλαβαίνετε, είμαι το θύμα των περιστάσεων, γιατί δυστυχώς έχω γεννηθεί τελευταίος. Αυτή θα είναι η πρώτη φορά που θα μείνουν τόσες πολλές γυναίκες σπίτι μας. Θα δω από κοντά τι είναι το string. Wow! Η Εύα, η καινούρια μου αδελφή, είναι πάντα πολύ σοβαρή. Μάλλον αυτή δεν φοράει string. Και αυτή είναι η Φίφη, που τη βαφτίσαν Ιφηγένεια. Αλλά μικρή όταν τη ρωτούσαν έλεγε Φίφη και της έμεινε. Ο Θανάσης λέει ότι είναι ψιλομύτα. Εμένα μου φαίνεται πολύ όμορφη. Κατάλαβα ότι σήμερα πραγματικά είναι μια πολύ σημαντική μέρα. Τη στιγμή που ο θείος Σπύρος και ο μπαμπάς αγκαλιάστηκαν συγκινημένοι. Αυτοί ολοτρώγονται. Μαζί δεν κάνουνε και χωριά δεν μπορούνε. Σήμερα όμως...
εντάξει. Φίλοι, τι να κάνουμε. Μίλησε ο λαός. Τι είναι αυτά, ρε. Γλωσσόφυλλο. Για ηρέμησε, έχει και κορίτσια μπροστά. Αποθρασύνθηκε ο λαός. Πρέπει να την περάσει από την πόρτα αγκαλιά. Για γούρι. Τι να γίνει. Μπορείς. Έλα τώρα που δεν μπορώ. Καλά μετά. Πάμε. Σιγά τα ρίζια. Σιγά. Πιέσω με ένα παγάκι. Άστα στον τη πειράζει, δεν είναι τίποτα. Όχι, δεν είναι τίποτα. Κέρατο ακόμα δεν παντρευτήκαμε. Έλα, βάλε τουλάχιστον μια πετσέτα, θα την κάνεις μουσκεμα. Να το πιέσουμε με ένα νόμισμα όπως κάνει η γιαγιά. Έχω αλφή μόλοπες. Μόλοπες λες στο καρούμπαλο. Σταματήστε ρε πάνω από το κεφάλι μου, λες και κάνετε γενική συνέλευση. Άντε να δείξετε τα κορίτσια στο σπίτι. Άντε τώρα μην τα πάρω. Για τα αγόρια το λέω, για τα κορίτσια. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το βασικό δωμάτιο. Από εδώ είναι το ψυγείο. Η κουζίνα, το πλυντήριο πιάτων, ο νεροχύτης. Καλά, μην μας δείξει και το σκουπίδο ντενεκέ. Εμείς τρώμε συνέχεια στην κουζίνα. Στην καλύτερη τραπεζάρια. Μόνο όταν γιορτάζει ο μπαμπάς. Ή όταν έχει κερδίσει η ομαδάρα. Οχ, κολλημένη με την μπάλα. Άντε, πάμε. Άντε, μπράβο, άντε. Καλά τα παιδιά, αλλά να μείνουμε και λίγο μόνοι. Διονύση, έχουμε 5 παιδιά. Το καταλαβαίνεις αυτό, Αν το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω και χαίρομαι πάρα πολύ. Μάρκο! Να κουβαλήσετε τα πράγματα των κοριτσιών και να μην σηκώσουν ούτε τσαντούλα, καταλαβες. Ας το πάνω μου. Τα αφήνω, τι με κοιτάς, πήγαινε, άντε. Είναι η πρώτη μέρα και κάνουν επίδειξη ισχύως. Ποιος θα πάρει το πάνω χέρι. Το πάνω χέρι το έχουμε εμείς και τα σκυλιά δεμένα. Σε θέματα τάξης και πειθαρχίας θα είμαι αμήλικτος. Ναι. Μπράβο. Και εδώ είναι τα δωμάτια. Εδώ τι είναι των αγοριών. Απαγορεύεται είσοδος. Περιοχή μολυσμένη. Ναι, γιατί μπορεί να έχουμε και λιποθυμίες. Λοιπόν, από εκεί είναι το δωμάτιο των γονιών μας. Εδώ είναι το δοξασμένο μπάνιο. Ούτε εδώ μην πείτε ακόμα. Γιατί εδώ σίγουρα θα έχουμε λιποθυμίες. Και τέλος, εκεί είναι το δωμάτιό σας, το οποίο ήταν δικό μου. Εδώ θα επιζήσουμε. Ναι, γιατί το βάψαμε, το αλλάξαμε, το καθαρίσαμε. Εσύ προσωπικά. Όχι, ο θείος ο Σπύρος. Παρακαλώ, περάστε. Πώς σας φαίνεται? Τέλειο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχει γίνει εξαιρετική δουλειά. Να, ορίστε, εδώ βάλαμε και κουνουπιέρες για να μην σας τσιμπάνε τα κουνούπια. Γενικώς πάντως προσπαθήσαμε να το φέρουμε στα χρώματά σας, έτσι. Και από εδώ η ντουλάπα. Με φοβερή θέα. Δίπλωνε. Έχει κι άλλες πολλές. Έχει και DVD. Ναι, ας αφήσουμε τώρα τα κορίτσια να ξεκουραστούνε. Κορίτσια, εμείς φεύγουμε, γιατί... Πώς βρέθηκε αυτό εδώ? Και θα... Γεια. Γιάξ! Ξεκόλα. Η μαμά σήμερα γελούσε, το πρόσεξες, ήταν χαρούμενη. Μετά από πολύ καιρό, Με τόσα κιλά κρασί που ήπιε, φυσικά και θα γελούσε. Τι, αυτές τώρα είναι αδερφές μας. Γιατί ρε, μια χαρά κοπέλες είναι. Σπαστικές. Καμιά σχέση με τη μάνα τους. Ορίστε αργήσανε και κουβαλήσαμε εμείς βαλίτσες τους. Σε λίγο θα μας βάλουν να καθαρίζουμε κιόλας. Αν δεν πάρουμε το πάνω χέρι, αλλήμονό μας. Να βάλουμε κανόνες. Κανόνας πρώτος. Οι άντρες δεν καθαρίζουν ποτέ ούτε το καπάκι της τουαλέτας που κατουράνε. Έλα, ιδίες. Είσαι εντελώς βλάκας. Τι ρωτάω? Δεν είδες βρε πόσο χαρούμενος είναι ο μπαμπάς? Πόσο καιρό έχεις να τον δεις έτσι? Από τότε που ζούσε η μαμά. Εγώ αυτή τι να την κάνω. Τι είναι αυτό? Εσύ, πού το βρήκες αυτό? Πήγαινε το πίσω αμέσως. Όχι πριν δούμε τι φέρουν στο σπίτι μας αυτές οι μπακατρέλες. Παιδιά, αυτό δεν είναι σωστό. Τι το κάνουν αυτό. Το φοράνε ρε βλάκα. Πω. Ελάτε ρε, εσείς θα γίνουμε ρεζίλ. Θα μπει κανένας μέσα και θα γίνουμε ρεζίλ. Αγόρια μου, δεν ξέρετε πόσο περήφανο με έχετε κάνει. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένος. Οι αδερφές σας. Ναι. Για αυτές μιλάγαμε τώρα, είναι πολύ καλές. Καταπληκτικές. Ναι, πραγματικά με έχετε κάνει πάρα πολύ περήφανο. Είμαι πολύ συγκινημένος και θέλω να ξέρετε. Γιατί έχετε μαρμαρώσει έτσι, αγόρια μου? Τι είναι αυτό, ρε? Τίποτα. Τι είναι αυτό? Για κάντε έτσι τα χέρια σας εσείς, να δω. Σκώστε τα χέρια σας κι εσείς. Δεν τρέπεστε, ρε? Να έχετε τρελαθεί τον αδελφό σας στα βρακιά. Συγγνώμη, μήπως είδατε μια τσάντα? Ναι, φέρει την τσάντα εσύ. Εδώ πρέπει να είναι τσάντα. Είναι τα είχαν τα παιδιά και παίζανε. Δεν μπερδευτήκα, τους έκανα εντύπωση τα χρώματα, τα παπαγαλιά και κάνανε διάφορα. Καλόν ύπνο. Θα σας σκοτώσω, ρε. Θα μας περάσω για ανώμαλους. Θα πει η Ελένη. Θα πει η Ελένη. Έτσι.
Εσύ ρε, εσύ! Τα έβγαλαν και τα κοίταζαν, σου λέω. Οι βλάκες, οι ηλίθιοι, τα λιγούρια. Δεν θα περάσει έτσι αυτό. Θα βάλουμε τους κανόνες μας σε αυτό το σπίτι. Το σπίτι τους. Για πες πώς. Καταρχάς, κανένας βρωμιάρης δεν θα πατήσει εδώ μέσα. Κορίτσια μου. Μαμά! Πώς σας φαίνεται που μένουμε σε ένα σπίτι με 4 άντρες? Θαυμάσια. Δεν λες που δεν είναι τίποτα βρωμιάριδες, αδιάκριτοι και σπαστικοί. Ξέρεις όπως είναι τα αγόρια. Μπράβο, και εγώ αισθάνομαι ότι όλα θα πάνε τέλεια. Μα όλοι το ίδιο αισθανόμαστε. Λοιπόν, πήγαινε όμως, πρώτη νύχτα του γάμου σου είναι αυτή. Πάντως, άμα δεν σε αρέσει εδώ, φεύγουμε όποτε θες. Θα αρέσει σε όλες μας, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Σκατώ άμεσος να φύγεις εσύ. Άντε, καληνύχτα. Και πού είσαι, άμα θες καμιά συμβουλή για την πρώτη νύχτα του γάμου, μην κολώσεις, ρώτα. Ναι. Λοιπόν, δίπλα θα είμαι αν θέλετε κάτι. Θα σε φωνάξουμε. Καληνύχτα. Και θα κοιμάται συνέχεια με αυτόν. Εσύ τι λες, γιατί παντρεύτηκαν, για να κοιμούνται χώρια? Ναι. Πόσο ρύζι έριξε από ο αδερφός μου. Τα μαλλιά μου να δεις είναι τίγκα, έτοιμη να μπω στο ταψί. Άστα όμως. Θα μαζέψουμε αύριο. Τώρα είναι πτώμα. Τι, Room service. μωρό μου, όλα τα σκέφτεσαι. Σαμπάνια δεν σκεφτόμουν. Εγώ είμαι παραδοσιακός και σε αυτά και σε άλλα που θα ακολουθήσουν. Τι εννοείς? Κράτα και θα σου δείξω τι εννοώ. Λοιπόν, ευτυχισμένη. Μαζί. Στο πρώτο κορίτσι που ερωτεύτηκα στη ζωή μου. Όταν έφυγες για τη Θεσσαλονίκη έπεσα να πεθάνω. Και εγώ σου έγραφα γράμματα συνέχεια, αλλά δεν σου τα έστελνα να ντρεπόμουν. Και τώρα, να που είσαι με αυτό το υπέροχο νηφικό που πρέπει αμέσως να βγει. Ναι, νομίζω ότι το νηφικό πρέπει να βγει, δεν νομίζω ότι έχει νόημα να βγει. Γύρνα. Γύρνα για να ξεκουμπώ στο φερμουάρ. Ναι. Σαν να μην... Σαν να μην τα καταφέρνεις με το φερμουάρ. Εγώ που έχω ανοίξει φερμουάρ και φερμουάρ, τα δικά μου εννοώ, τα δικά μου. Σκύψε λίγο για να με βοηθήσει, έτσι. Ναι, όπως είσαι τώρα, κράτα τα κόντρα. Σιγά! Μαμά, πονάει το στομάχι μου. Φίφι, είπα, θα σου κάνω χαμομήλι. Συγγνώμη, μαμά. Μα πονάει το στομάχι μου, σου λέω. Μια στιγμή να ξεντηθώ και έρχομαι. Δεν ξεκουμπώνει αυτό το φερμουάρ. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το φερμουάρ να ανοίξει. Άστο. Δεν είναι Άστο. εύκολο αυτό το φερμουάρ. Ήταν πολύ εύκολο τελικά αυτό το φερμουάρ. Μπαμπά, Πλακώσανε εκεί οι πεζοναύτες. ο Θανάσης δεν με αφήνει να κοιμηθώ. Μου πετάει βελάκια. Καλά, πήγαινε και θα φεύγω. Πήγαινε. Πρέπει να πάω να δω τι γίνεται με τα βελάκια Κι τώρα. εγώ με το χαμομήλι. Ωραία, αρχίσαμε. Τώρα είμαι πτώμα. Κι εγώ είμαι πτώμα, αλλά υπάρχει και το καθήκον και η παράδοση, Σιγά όμως μην ξυπνήσουν τα παιδιά. Θα ελιχθώ αθόρυβα. Πώς θα φάει τώρα? Τώρα θα δεις. Μωρό μου! Αχ, τόσο αθόρυβα, Φωνάζεις, το ξέρω ότι είναι δύσκολο να μην φωνάζεις, αλλά προσπάθησε να συγκρατηθείς. Διονύση μου, αυτό το χιούμορ σου. Αυτό το χιούμορ σου. Να μπω πρώτος. Όχι. Γεια σας. Θανάση! Έλα, παιδί μου, συντόμευε. Έλα, Θανασάκι μου, έλα, αγόρι μου. Τι κάνουμε, κορίτσια μου, πώς κοιμηθήκαμε καλά, όλα εντάξει, πώς είναι το στομάχι? Ποιο στομάχι? Συγγνώμη, δεν υπάρχει άλλο μπάνιο? Άλλο μπάνιο. Θανάση! Έλα, παιδί μου, συντόμευε καλά, λίγο πιο γρήγορα. Έλα, Θανασάκι μου, έλα, αγόρι μου. Μάρκο, έλα, αγόρι μου, 8 η ώρα. Ξύπνα, αγοράκλα μου. Θανάση! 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 Θανάση, τι γίνεται! Εκεί μέσα θα μείνει ο Θανάσης σήμερα. Όχι, τώρα βγαίνει. Θανάση, το βουρτσάκι σε γυρεύει. Κοιτάζετε βουρτσάκια για να βγει από το μπάνιο. Όχι, είναι ένα συνθηματικό που έχουμε. Διαβάζει το μπάνιο γιατί τα αφομοιώνει καλύτερα. Κορίτσια μου, το μπάνιο δικό σας. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι έγινε, μικρέ, γιατί δεν πας στο μπάνιο του μπαμπά? Είναι μέσα η Ελένη και μπορεί να είναι γυμνή. Δεν πάω. Η θέση μου είναι λεπτή. Καλημέρα, γλυκούλη μου, καλημέρα. Τι κάνεις? Πώς κοιμήθηκες με τόσες γυναίκες μες στο σπίτι,
Νόμιζα πως ήταν ο αδερφός μου. Μας φέρνει κάθε πρωί κουλούρια Θεσσαλονίκης. Σαν να το ήξερα. Κι εγώ κουλούρια Θεσσαλονίκης έφερα. Άντε, πήγαινε στην κουζίνα. Έρχομαι. Αχ, τι ωραίος γάμος. Όλη η γειτονιά έχει να το λέει. Δίκιο είχα που έλεγα να γίνει το γλέντι στο κτήμα και όχι στην ταβέρνα σας. Πειραρία, μητέρα, πειραρία. Ναι, μητέρα. Πολύ μ' αρέσει αυτό. Και εσύ, Γιαννάκη, πώς θα με λες, γιαγιά ή μήπως θα με λες Ιφηγένεια? Κατουρίστηκα! Ακόμη κατουργέται αυτός. Μόλις είδε, κατορρίθηκε από το φόβο του. Να τον πάτε σε παιδοψυχολόγο. Τώρα με την αλλαγή μπορεί να χειροτερέψει. Ναι, μου λες, ο Σπύρος συνήρθε. Ήπια λίγο παραπάνω, θες. Μια φορά παντρεύει τον αδερφό του. 2 προς το παρόν. Και τα χέρια του ήταν λιγάκι μακριά χθες βράδυ, αν καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Γιαγιά, Κούκλες μου! Κούκλες μου. Μα δεν υπέροχο, θα είμαστε συνέχεια μαζί. Δεν καταλαβαίνεις πόσο της έχω στερηθεί. Τι άλλο θέλει μια γιαγιά, να έχει κοντά τα εγγονάκια της. Καφέ παρακαλώ, από τον ωραίο που φτιάχνει το καφενείο. Πειραρία, μητέρα, πειραρία. Καλημέρα. Τι τέλειο τραπέζι είναι αυτό. Αγάπη μου, είσαι τέλειος. Εγώ θα πιω ένα πράσινο τσάι. Και εγώ θα σερβίρω τώρα αυτά τα υπέροχα αυγά με τα λουκάνικα. Έχω βάλει τυρί να βάλω και λίγο σουτζούκι. Συγγνώμη, δεν υπάρχει μουσλι. Τι να υπάρχει? Είμαστε χορτοφάγοι. Πείτε τώρα, παιδιά, ότι έχω χορτοφάγι να πάρω τα μέτρα μου. Όχι, απλώς δεν τρώμε κρέας. Καλημέρα σας! Τα κουλουράκια μας σας. Βρήκα κάτι σηκωταριές, ο Γιώργος ο Βουρλιώτης. Ένα βιολογικό μπισκοτάκι που είναι ωραίο. Λοιπόν, Διονύση, ο Γιώργος ο Βουρλιώτης. Όχι τώρα το Βουρλιώτη. Λοιπόν, παιδιά, μόλις πάτε, θα πάρετε τα κορίτσια, θα τα συνοδέψετε στο σχολείο, να τους δείξετε τα κατατόπια, να γνωρίσουν και τους φίλους σας. Σκέψου πως θα είναι φίλοι τους. Τι είπες, πουλάκι μου? Είμαστε χορτοφάγοι, λέω. Ναι, ωραία. Λοιπόν, όπως έλεγα, ο Γιώργος ο Βουρλιώτης. Δεν θέλω να ακούσω άλλο για τον Γιώργη τον Βουρλιώτη. Δεν μου λες. Χθες βράδυ το εννοούσες ή μιλούσε το κρασί? Μιλούσε το κρασί. Αμάν πια αυτοί οι άντρες. Πρώτα σου βάζουν χέρι και μετά κάνουν τους αδιάφορους. Τι λέει? Τρώω τώρα. Έχεις αγωνία? Έχω να αντάξω από τότε που γέννησα τη Φίφη. Μια χαρά θα τα πας, είμαι σίγουρος. Ποιος να μου το έλεγε θα βρω δουλειά στο σχολείο που πηγαίναμε κι εμείς. Το έχουν αλλάξει. Έκτισαν κι άλλη τρίτη. Δεν βλέπει ο ηλίθιος ότι παραπαρκάρω. Μα ποιος είναι αυτός ο βλάκας? Ποιος είναι, ο Αλέξη, να ο Καραγκιόζης. Α, καλά, ακόμα και έχει μείνει αυτός. Πουλάει μουρί με τα σπόρα αυτοκίνητα. Άμα είσαι ψωνάρα μικρός, στα γεράματα θα φτιάξεις. Μην ξεχνάς ότι είναι ο διευθυντής του σχολείου. Αλέξη, τι γίνεται, ακόμα ασχολείσαι με τα αυτοκινητάκια? Τώρα αυτό είναι καινούριο. Το πήρα για τη δουλειά. 150 ύπη, 240 τελική. Άντε να τα χιλιάσετε. Λοιπόν, σαν να μην πέρασε μια μέρα. Πολλές μέρες περάσανε. 2 παιδιά, ένα διαζύγιο, ένας γάμος. Σκεφτόμουν τώρα τι του βρήκες και τον παντρεύτηκες. Καλά τον έχεις παρατήσει τότε. Κάτι θα μου βρει και που δεν το έχουν οι άλλοι άντρες εδώ τριγύρω. Αλέξη μου, σε ευχαριστούμε πολύ για το δώρο του γάμου σου και για τη δουλειά στο σχολείο. Γι' αυτό είναι οι πετυχημένοι φίλοι. Για να κάνουν δώρα σε φίλους που έχουν ανάγκη. Έτσι δεν είναι? Βρε, καλώς τους νιόπαντρους. Θες παντρεύτηκε σήμερα στο Μαγκανοπήγαδο? Θα πάμε αργότερα ταξίδι του Μέλιτος, όταν τακτοποιηθούμε. Όλοι μαζί, 5 και 2 7. 8 με τη μαμά. Είναι και η μαμά, την ξέχασα. Καλά, φιλενάδα, ο γάμος σου πάει πολύ. Κούκλα είσαι. Άντε, Αλέξη, τελευταίος έμεινες. Οι ωραίοι δεν παντρεύονται ποτέ. Οι ωραίοι δεν παντρεύονται, εσύ και δεν παντρεύονται. Ο αδερφούλης μου ανήκει, όπως λέει, σε όλες τις γυναίκες. Καημένες γυναίκες. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Μην μου τους καθυστερήσετε. Άντε, γεια. Μη μου τις καθυστερήσετε, ο μαλακοπίτουρας. Μην ξεχνάς ότι είναι διευθυντής η γυναίκα σου. Θυμάσαι πως έκανε όταν η Ελένη τον παράτησε για να έρθει μαζί μου? Θυμάμαι. Εσύ θυμάσαι πως λέγεται εκείνο το πιάτο που τρώγεται κρύο? Θυμάσαι? Πόσο? 100. Λογικό σε βρίσκω. Το 1. Δαγκώνεις. Φίλησα κατουρημένες ποδιές. Έφυγες. Πάω στην προπόνηση. Έλα, μωρό μου, εκεί είσαι. Ναι, τι. Α, ναι, και εμένα μου άρεσε πολύ. Τέτοιο τούρμπο γυναίκα δεν έχω ξαναδεί. Κι ούτε θα ξαναδείς άμα στα αρχίσεις φαλιάρες. Χαμένε. Δεν μου λες, Τις πήρες έτσι σαν έξω στον ήλιο. Μια παραγγελία έδινα. Τι σου βρήκα? Τι έχασα. Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Στους εψήμους. Τι, τζάμπα τα κονέ μας στην ΠΑΕ. Δεν το πιστεύω, ρε. Δεν το πιστεύω. Πόσο? 300 ευρώ αφεντικό. Δαγκώνεις.
Φίλησα κατουρημένες ποδιές. Αλλά στους επισήμους, όπως μου πες. Πάρε, ρε. Πάρε τηλέφωνο σήμερα να σαλιαρίσεις και δεν πρόκειται να σε βρίσω ούτε μία φορά. Με ποιον θα πας? Με τον Αντρέα τον Μορφωνιό, το ξέρεις? Όχι. Ούτε εγώ. Με τον αδερφό μου θα πάω, ρε. Με ποιον θα πάω? Ο καφές σου. Να είσαι καλά. Καλά, δεν θα το πιστέψεις. Ο αδελφός σου ακόμα τρώγεται με τον Αλέξη. Φτιάξε καφέ να σου πω να γελάσεις. Φτιάξε ένα καφέ, ρε, να με κάνει να γελάσω. Σε κλείνω τώρα. Για λέγε, πού είναι? Πήγε να αγοράσει, λέει, βιολογικά προϊόντα. Τα κορίτσια δεν τρώνε κρέας. Αρχή είναι ακόμα. Τις αφήνει να κάνουν παιχνίδι. Τώρα που είπε για παιχνίδι, Το παιχνίδι. 400 ευρώ. Επίσημη. Με ποιον θα πας? Τι πάθατε σήμερα όλοι και μου κάνετε την ίδια ερώτηση? Με ποιον θα πάω? Με τον αδερφό μου θα πάω φυσικά. Τον νιόπαντρο. Πας καλά, ρε. Χθες παντρεύτηκε ο άνθρωπος. Μπράβο, σωστά το πες. Χτες παντρεύτηκε. Γιατί αν ο γάμος ήταν χτες δεν θα πηγαίναμε. Είχαμε εορταστικές εκδηλώσεις. Από γεροντοπαλίκαρο τι να περιμένω. Ο αδελφός σου, αγόρι μου, αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη φάση 1 του γάμου. Μου λες, Μάκη, έχει φάσεις και ο γάμος? Και βέβαια έχει. Η φάση 0 είναι πριν το γάμο. Όλα είναι τέλεια. Θέλεις να βγεις με τους φίλους σου? Να περάσεις καλά, μωρό μου, σου λέει η άλλη. Έχει μάτς, σου ετοιμάζει με ζεδάκια. Τρελαίνεσαι. Αυτό δεν είναι σχέση, λες. Είναι ο παράδεισος. Και δεν είναι, λες, Δεν είναι, γιατί μόλις παντρευτείς, περνάς στη φάση 1. Θέλεις να βγεις με τους φίλους σου? Πάλι με αυτά τα κοπρόσκυλα, εγώ μέσα, μόνη. Θέλεις να δεις αγώνα? Πάλι βλακίες τα βλέπουμε. Έχει τη Χουάνα την Παρθένα στο άλλο. Να μην προχωρήσω σε πρόταση γάμου, δηλαδή. Η συμβουλή μου? Άσε, δεν θέλουμε τη συμβουλή σου. Άστον, ρε. Βλακίες λέει ο Μάκης. Δεν κατάλαβα, δηλαδή. Για μια μισή ώρα θα γίνει τόση φασαρία. Άλλωστε, εγώ με τον αδερφό μου από παιδιά πηγαίναμε στο γήπεδο. Είναι πρωτάθλημα, είναι ντέρμπι. Γαμώτο. Για πες το. Μάκη, έχεις την εντύπωση ότι υπάρχει γυναίκα που μπορεί να κάνει κουμάντο το Διονύση? Ακούστε τι σκέφτηκα. Τι είναι αυτά, ρε? Αυτά δεν τα ακούστε τι σκέφτηκα. Λέω να δούμε την περίπτωση των βιολογικών προϊόντων. Λίγη χορτοφαγία, ρε παιδιά. Κρέας, κρέας, κρέας. Γέμισε με τοξίνες. Αυτή η πτέρυγα είναι όπως την άφησες. Κοιτάξτε εδώ, τουαλέτες, το γραφείο των καθηγητών εκεί. Τρέχα, Ελενάκη μου, θα αργήσεις. Να πως γίνεται κανείς πολύτεκνος από τη μια στιγμή στην άλλη. Ποιος θα το έλεγε ότι θα γύριζες ξανά στην παλιά σου γειτονιά, θα παντρευόσουν τον Διονύση και θα είχατε 5 παιδιά. Αν δεν με έπιανε λάστιχο στην εθνική και αν δεν τύχαινε να περνάει από εκεί ο Διονύσης και αν δεν με γνώριζε έτσι όπως ήμουν αναμαλιασμένη από την αγωνία, δεν θα ξαναβρισκόμασταν. Το κισμέτα, αγάπη μου, μεγάλη υπόθεση. Λοιπόν, τι έγινε? Είπες στην Ελένη ποια τάξη θα πάρει? Όχι, τώρα θα την ενημερώνω. Άννα, είχα την 6η δημοτικού. Θα σου πει η Βίκη. Θα πάρεις την 5η. Είναι με αναρωτική η προηγούμενη δασκάλα. Αναρωτική επαόριστον. Στο ψυχιατρίο. Ναι, ναι. Αλλά εσύ οπωσδήποτε θα... Εσύ, οπωσδήποτε θα. Λοιπόν, καλή αρχή να έχουμε. Όλα καλά. Γιατί δεν μ' αρέσει αυτό. Έλα καλέ κι εσύ. Τι δεν σ' αρέσει? Τι έκτη την Πέμπτη? Είναι βέβαια λίγο, όχι πολύ. Αλλά εσύ οπωσδήποτε θα. Μα τι εννοείς οπωσδήποτε θα? Μωρέ, ήταν λίγο ανισόρροπη προηγούμενη. Αλλά βέβαια... όχι. Μια χαρά τάξη είναι. Μια χαρά. Πού τη στείλαμε, είπαμε? Στο Δαφνί! Και πού θα στείλουμε και τις υπόλοιπες? Στο Δαφνί! Έτσι. Που την πληρώνησαμε την καρέκλα και έψε κάδε. Είσαι καινούργια. Έχει μια θέση εδώ. Και ποια θα μας φέρει στη θέση της χάζης, ρε παιδιά, ξέρετε? Τι σε νοιάζει, αγόρι μου? Μασάμε εμείς. Τι έγινε, τη στηρίσαμε τις παραδόσεις? Τι εννοείς να τηρήσουμε τις παραδόσεις? Το τεινάξαμε το μιλφέι. Έλα, ρε, σαγλαμάρες. Πήγαινε σε να τεινάξεις. Να, ανοίξει εκεί πέρα το συνεργείο. Τι είμαι εγώ να ανοίξω το συνεργείο κλειδαράς? Επιχειρηματίας άνθρωπος, είμαι, ήταν και υπάλληλος. Σωστά. Όχι σαν και εμένα, τον υπάλληλο που ανοίγει αυτή την ωραία μπειραρία γιατί τα αφεντικά είναι αργά τα ζά. Έλα, ρε, πρώτη μέρα νιόπατος βρήκες να κάνεις παρατηρήσεις. Και πού θα πάτε μήνα του μέλητος? Δεν θα πάνε μήνα του μέλητος γιατί έχω κάτι καλύτερο σήμερα. Τι είναι αυτό? Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, επισήμως. Βέβαια, αγόρι μου, πού θα σε πήγαινα, νιόπαντρος άνθρωπος? Στα κάγκελα. Γιατί δεν γελάσει? Θα πας? Τι λέει, βέβαια θα πάω, το ρωτάς. Μπράβο, ρε, σε ζηλεύω. Και εγώ θα ήθελα να πάω, αλλά βλέπεις είμαι οικογενειάρχης άνθρωπος. Πού να την αφήσω μόνη της? Τι είπες? Λέω, πού να την αφήσω μόνη της?
Άστονα να λέει. Δεν μου λες. Πότε έχουμε πάει εμείς στην εξέδρα των επισήμων, Ποτέ. Άρα θα πάμε. Θα έρθεις, δεν θα έρθεις? Θα έρθω. Αυτός γιατί με κοιτάει έτσι, μου σπάει τα νεύρα τώρα. Εγώ τι. Μην ανησυχείς, θα σε παρουσιάσω εγώ στα παιδιά. Αν είναι δύσκολη τάξη, προτιμώ να το ξέρω. Τι δύσκολη τάξη κι εσύ, μωρέ πρωτάρα, είσαι. 2-3 πράγματα θα προσέξεις. Τι δηλαδή? Βάλε τους πιο δύσκολους στην πρώτη σειρά. Μην γυρίσεις ποτέ την πλάτη σου στην τάξη. Την έδρα σου να την κοιτάζεις να στέκεται στα πόδια της. Έχουν πριόνια και τα πριονίζουν. Τα πόδια της καρέκλας. Αν σε προκαλέσουν, μην δώσεις σημασία. Μπορεί να σου έρθει να τα χαστούκίσεις, αλλά μην το κάνεις γιατί θα μας κάνει μηνύσεις ο Σύλλογος Γονέων. Τίποτε άλλο? Όχι. Ο Θεός μαζί σου. Σιδεροκέφαλη, κορίτσι μου. Καθίστε στις θέσεις σας. Είναι το κοράκι, η υποδιευθύντρια, η αδερφή του διευθυντή. Μεγάλο καρφί. Η άλλη δεν ξέρω ποια είναι. Την προηγούμενη δασκάλα μας στείλαμε στο ρολοκομείο. Θέλω να σας παρουσιάσω την κυρία Ελένη Παλαιολόγου, την καινούργια σας δασκάλα. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα! Έχετε επίσης και μία καινούργια συμμαθήτρια στην τάξη, που είναι η κόρη της κυρίας Παλαιολόγου. Κόρη της δασκάλης, μεγάλε. Το ήξερες? Εγώ. Από πού? Με λένε Φίφη. Η Φιγένεια Παλαιολόγου. Μετακόμισα πρόσφατα με τη μητέρα μου και την αδελφή μου από τη Θεσσαλονίκη. Μπράβο, Φίφη. Λοιπόν, το καλό που σας θέλω. Μην ακούσω παράπονα, θα σας πάω κατευθείαν στο διευθυντή. Λοιπόν, προσέχετε. Σας προειδοποίησα. Είμαι σίγουρη ότι θα τα πάμε πολύ καλά. Πολύ καλά, χαλαρά. Μάλιστα. Λοιπόν, για να δούμε. Θεοφάνης Παπαμιχαήλ. Εγώ. Δεν μου λες, Θεοφάνη, εσένα οι γονείς σου είναι από την Αθηνά? Από το Μεσολόγγι, κύριε. Μαρία Βασιλιάδου. Εγώ. Εσένα, Μαρία μου? Ο μπαμπάς μου είναι από την Καλαμάτα και η μαμά μου είναι από το Ουλάν Μπατόρ. Ουλάν Μπατόρ. Για μια στιγμή να το βρούμε. Να το. Εδώ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ξέρετε τι θέλω. Θέλω να βγάλετε όλοι από μια κόλλα χαρτί και να γράψετε από πού κατάγονται οι γονείς του καθενός. Εντάξει. Έτσι, για να γνωριστούμε καλύτερα. Λοιπόν, μετά η Μαρία θα μαζέψει όλες τις κόλλες και θα τις φέρει στην έδρα μου και ύστερα θα ανοίξετε τα βιβλία σας στη σελίδα. Ποια σελίδα? Περικλή και Σύσογλου. Εγώ. Ογλού, Εσένα οι γονείς σου θα πρέπει να είναι από τα βάθη της Ανατολής. Δεν είναι της μόδας οι μόνιμες σχέσεις, ρε παιδιά, το λέει και το περιοδικό. Ρε, one night stand για Άγιος ο Θεός. Κοιτάξτε, παιδιά, εγώ αυτό. Εσύ γουστάρεις την καινούρια. Το καταλάβαμε. Όχι, είναι κόρη της γυναίκας του πατέρα μου. Αδελφή σου δηλαδή. Α, μπράβο. Πρώτο κομμενάκι, να το γνωρίσουμε. Άρε, Μίτσο, με τις γνωριμίες σου. Κάνε πέρα. Πας σπίτι? Ναι. Όλα εντάξει? Προσπαθώ τουλάχιστον. Ξέρεις, δεν είναι εύκολο. Ναι, ξέρω, δεν είναι εύκολο. Με προσοχή, Εύθραυστο γράφει. Ξέρουμε γράμματα, έτσι. Τα πράγματά μας ήρθαν. Τα έχουν φέρει όλα, γιαγιά. Δεν ξέρω, θα δούμε, θα τα μετρήσουμε. Ελπίζω να είναι όλα. Τα CD μου, τα βιβλία μου. Λοιπόν, θα σε βοηθήσω να τα τακτοποιήσεις. Έχω. Ωραίο πράγμα να έχεις αγόρια για αδέρφια. Σηκώνουν βάρη, Ναι. Τι συμβαίνει, μας λείπουν οι φίλοι μας? Εσύ τι λες? Μήπως μας λείπει κάποιος περισσότερο από τους άλλους? Εσύ τι λες? Λέω ότι μπορεί να έρθει και να τον φιλοξενήσω εγώ. Ο Μάνος δουλεύει, γιαγιά. Μάνος, ωραίο όνομα. Και πού δουλεύει? Παίζει κιθάρα σε ένα συγκρότημα. Γράφει και στίχους, μουσική, τραγουδάει. Πολυτεχνίτης ο Μάνος. Όλα θα γίνουνε, μωρό μου. Τώρα που είμαστε όλοι μαζί, όλα θα γίνουνε. Τα πράγματα, επιτέλους. Πού θα τα βάλουμε, θα γεμίσει το σπίτι, Καλέ, πού κάθεσες, χάλια έγινες? Τίποτα, λέω ότι καμένα στυλό. Λοιπόν, πάω να αλλάξω και να ετοιμάσω κάτι να φάμε. Γιαγιάκα μου,
Κοριτσάκι μου. Καλώς το μου. Πώς πήγε το σχολείο σήμερα, Τέλεια, καλύτερα δεν γίνεται. Και ο αδερφός σου στην ίδια τάξη με σένα? Υπογραφή, παρακαλώ. Δεν υπογράφω τίποτα αν δεν τα μετρήσουμε. 27 κούτες πρέπει να είναι. Πάμε. Φέρανε τα πράγματα. Μπράβο. Να σου πω κάτι. Εδώ στο σπίτι είμαστε αδέρφια. Στο σχολείο δεν με ξέρεις, δεν σε ξέρω. Μπράβο. Αυτό θα σου λέγα κι εγώ. Εντάξει, τα φέρανε τα πράγματα. Ναι, τα φέρανε. Θα τα βάλουμε όμως. Πώς πήγε σήμερα? Πάρα πολύ καλά. Όλα υπό έλεγχο. Ωραία. Σου δώσανε την έκτη? Την έκτη όχι. Την τετάρτη? Ούτε την πέμπτη. Είναι και ο Θανάσης εκεί και η Φίφη. Σου δώσανε την τάξη του Θανάση, σε ρίξανε στο λάκκο με τα λιοντάρια, θα το λιώσω τον κερατά. Έλα βρε αγάπη μου, υπερβάλλεις το. Τι είναι αυτά, τι είναι εδώ, τι είναι αυτά εδώ? Τίποτα. Υπάρχουν ειδικά υγρά που το βγάζουν το μελάνι αμέσως. Το πιστεύω, σου δώσανε τη χειρότερη τάξη, το έκανε επίτηδες αυτός. Θα τους κάνω αρνάκια. Αφού έχω την αγκαλίτσα σου. Καλά, την έχεις, την έχεις. Θα καταλάβει τώρα κι αυτός πόσα πίδια πιάνει ο Σάκος, θα τον κάνω εγώ σάκο του box θα τον κάνω. Ζηλεύεις τον Αλέξη. Τον έχω χιασμένο. Ωραία, ζηλεύεις. Λοιπόν, πάω να ετοιμάσω το φαγητό. Το πρώτο μας οικογενειακό δείπνο, Μας έφαγε το πρώτο οικογενειακό δείπνο. Ναι. Έλα, Σπύρο. Έλα, αδερφέ, έτοιμος είσαι? Άκου, Σπύρο, δεν θα έρθω στον αγώνα σήμερα. Έλα, δεν σ' άκουσα. Τι θα κάνεις με τον αγώνα? Όχι, δεν μπορώ να έρθω στον αγώνα σήμερα. Τι θες να πω εγώ και να έρθεις εσύ μετά, θα αργήσεις? Όχι, δεν μπορώ καθόλου να έρθω στον αγώνα σήμερα, γιατί θα φάμε όλοι μαζί στο σπίτι. Το πρώτο δείπνο είναι πολύ σημαντικό για τα παιδιά. Άκου, Σπύρο, ναι, ηρέμησε, Σπύρο. Πάρε το Μάκι. Του τρέχαν τα σάλια από το πρωί. Ας έρθει αυτός. Εντάξει, θα σου στείλω το ειστήριο με το μικρό. Έλα, γεια. Θανάση! Έχεις τον κόρακα μόλις τους παντρέψετε, τους βάζεις στο βρακί σας. Άντε να μην πω χαμένοι. Τελικά θα δω εδώ τον αγώνα. Θα ανοίξει την τηλεόραση, Άρε τυχερέ φαναρτζή. Άρε τυχερέ φαναρτζή. Δεν λες, αγόρι μου. Εσύ δεν είσαι στη φάση 1. Γιατί δεν είσαι αυτή τη στιγμή σπίτι σου? Γιατί μετά τη φάση 1 υπάρχει η φάση 2. Δεν μου το πεις αυτό, για λέγε. Βαριέται να σε έχει ανάμεσα στα πόδια της και σε ξαποστέλνει στους φίλους σου. Άρε τυχερέ Μάκη. Κοιμάσαι. Και η τύχη σου δουλεύει, αγόρι μου. Δουλεύει. Λοιπόν, πήγαινε ετοιμαστείς, θα πάμε μαζί στον αγώνα. Ορίστε. Άντε, τυχερέ κύριε Μάκη, με 100 ευρώ στους επισήμους. 400 δεν είπες? Συζήτηση θα ανοίξουμε τώρα. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Πήγαινε! Έφυγα! Δεν θα μείνει σκουπάκι για σκουπάκι που να μην το φας. Όχι, μπαμπά, όχι. Πόσες φορές με είδες να κλαίω από τότε που χάσαμε τη μάνα σου? Πολλές. Και πόσες φορές με είδες να γελάω από τότε που γύρισε η Ελένη? Πολλές. Πόσες φορές σου είπα ότι θέλω να γίνω ευτυχισμένος, να αλλάξω ζωή? Κοίταξε με. Πες μου. Ποιος θα αναλάβει να μην ξανακάνουν πλάκα στην Ελένη? Εγώ, μπαμπά. Και ποιος θα φροντίζει τη Φίφη στην τάξη? Εγώ, μπαμπά. Και ποιος θα τρέφεται μόνο με σκουπάκι αν δεν τα κάνει όλα αυτά? Εγώ, μπαμπά. Εδώ υπάρχουν άλλοι που περνάνε δυσκολότερες στιγμές. Χάνουν τον ντέρμπι της χρονιάς. Πάρε αυτό εδώ και πήγαινε στο θείο σου. Τρέχα. Μάλιστα, μπαμπά. Γαμώ την ατυχία μου, γαμώ. Δεν τα πήγαμε κι άσχημα για πρώτη μέρα, Τι λες, θυμάσαι την ημέρα που έπεσα και έσπασα τα δόντια μου? Εκείνη ήταν καλύτερη. Φίφη, μωρό μου. Μωρό σου και αηδίες. Γιατί είπατε τη κόρη σου? Γιατί έτσι το ήθελε η μοίρα, να είμαι μητέρα σου και να είσαι κόρη μου. Τα παιδιά των δασκάλων δεν τα χωνεύει κανείς. Είναι σαν να κλείσει τον κορυδαλό το γιο του διευθυντή των φυλακών. Τόσο σοβαρό. Και σοβαρότερο. Δεν καταλαβαίνεις τι κάνατε. Δεν έχω μέλλον σε αυτή την τάξη. Δεν θα κάνω ποτέ φίλους. Φίφη, για πες μου, πόσο καιρό έχεις να με δεις έτσι ευτυχισμένη? Ναι, αλλά. Όχι, ναι, αλλά για να είμαστε ευτυχισμένοι πρέπει να προσπαθούμε, να κάνουμε θυσίες. Δεν γίνεται να καθόμαστε και να μας έρθει έτσι η ευτυχία στο κεφάλι. Ναι, αλλά κόρη της δασκάλας. Αν μου δώσεις λίγο χρόνο, θα πίνουνε νερό στο όνομά μου εκεί μέσα. Τι είναι λίγος χρόνος μπροστά στην ευτυχία μας, Το θέμα είναι η παρουσίαση. Πρώτα τρώμε με τα μάτια. Να φέρω και τα λουκάνικα. Ναι, πατέρα, εσύ δεν θα πήγαινε σήμερα στο γήπεδο με το θείο το Σπύρο? Δεν θα πάει.
Έδωσε τα εισιτήρια στο Μάκη. Γιατί σήμερα τρώμε για πρώτη φορά σαν οικογένεια, λέει. Γιατί θα πηγαίνει στο γήπεδο. Πάντα πάει. Γιατί δεν πας. Ελάτε, παιδιά. Σήμερα έχουμε το πρώτο μας οικογενειακό δίπλα. Πάω στο μάτς. Καθίστε. Καθίστε. Θα σερβίρω τη σπεσιαλιτέ μου. Finger food. Χωρίς παστούρμα, ελπίζω. Finger food με παστούρμα. Πάρτε εσύ αυτό. Πάτε από εκεί. Ναι. Να πας. Τι να φέρω παστούρμα. Όχι στο γήπεδο. Εγώ στο είπα. Ελάτε τώρα, παιδιά. Θα πάω στο γήπεδο. Ναι. Γεια σου, Αλέξη. Ναι, εδώ είναι, αλλά έχει δουλειά τώρα. Θα την πάρεις αργότερα, εντάξει. Ο Αλέξης τι ήθελε. Να ρωτήσεις πώς πήγες πρώτη μέρα στο σχολείο. Θα σε πάρει αργότερα. Να πάμε καλύτερα στο σαλόνι που έχει και τηλεόραση. Πόσες φορές παίζει ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Πολλές. Πόσες φορές έχουμε καινούργια οικογένεια. Εξαρτάται. Καθίστε να φάμε όλοι μαζί. Εντάξει, να ανοίξω λίγο το παράθυρο. Πολύ ζέστη. Η Ελένη μαγείρεψε ένα σωρό φαγητά και δεν τρώει κρέας η ίδια. Δώστε μου τα πιάτα να σας βάλω σαλάτα. Εγώ και χοιρινό στο φούρνο μου, πατάτες, λεμονάδο. Εμένα λίγο, μαμά, θα φάω μόνο σαλάτα. Αν δεν σ' αρέσουν αυτά, να σου φτιάξω αυγά με μπέικον. Η Εύα δεν τρώει πτώματα. Ούτε κι εγώ. Ποιος το έβαλε! Εμείς το βάλαμε! Ποιοι είμαστε εμείς! Ολυμπιακάρες! Ο θείος Σπύρος και ο Μάξης έχουν τρελαθεί. Στους εψήμους κάθονται. Γκολ! Καθίστε κάτω, καθίστε να φάμε, τρώμε τώρα. Καθίστε κάτω. Καθίστε να φάμε φρόνημα. Ποιος το βάλε τώρα. Έχει αλλάξει το σκορ. Όχι. Κάτσε κάτω. Επιτέλους δεν σκάσει το κεφάλι μας. Ποδόσφαιρα και πάλι ποδόσφαιρα. Να και το ψητό. Ωραία. Τώρα θα φάμε όλοι μαζί, σαν ευτυχισμένη οικογένεια. Θα δω ποιος είναι, θα το διώξω. Τρώτε εσείς. Η Εύα Παλαιολόγου. Ναι, εδώ είναι, θα το πάρω εγώ. Ορίστε, γράψτε εδώ. Ευχαριστώ. Να πας το καλό. Συνεχίζουμε κανονικά το φαγητό μας. Ένα δέμα για την Εύα είναι. Είναι από το Μάνο. DVD! Εμένα με συγχωρείτε. Ναι, πουλάκι μου, ναι. Ρε μπαμπά, άλλοι σηκώνονται και άλλοι όχι. Ναι, άλλοι σηκώνονται και άλλοι όχι. Κάτσε κάτω να συνεχίσει το φαγητό σου. Ο Μάνος είναι το φλερ της. Και εμένα με συγχωρείτε. Ναι, πουλάκι μου, πήγαινε και εσύ. Μωρό μου, σου στέλνω αυτό το μήνυμα για να σου δείξω πόσο μου λείπεις και σ' αγαπάω. Απ' τη μέρα που έφυγες δεν έχω πάρει το Γιάννα Φραπέ στην παραλία. Έχω να πάω να δω την Παοκάρα του και εγώ ξέρω πόσο καιρό. Μαζί με την αγάπη μου σου στέλνω και ένα τραγουδάκι που μόλις έγραψα. Σου κούνησα μαντήλι στο τρένο που σε πήρε κι εσύ με το φυτίλι σε λόγιασες τις μοίρες που χωρίσαν. Παιδιά ερωτευμένα κι αφήσανε. Τι ρομαντικός αυτός ο Μάνος. Καλά με κλαίσαι, θα πάθεις αφυδάτωση. Μπορείς να με αφήσεις μόνη μου, σε παρακαλώ. Σε λόγιασες τις μοίρες που χωρίσαν. Παιδιά ερωτευμένα κι αφήσανε τριγύρω μπουκάλια σπασμένα. Τι γίνεται, ρε παιδιά. Ο φίλος της αδερφής μου. Της έχει στείλει ένα DVD που τραγουδάει με την κιθάρα του. Χάλια. Και δεν γίνεται να ακούσουμε αυτό το DVD το χάλια αφού φάμε πρώτα. Σιγά μη φάει τώρα αυτή. Θα κάθεται να κλαίει μέχρι αύριο. Εμείς θα πάμε στο σαλόνι, ό,τι κι αν πεις. Ναι, έλα, τώρα αρχίζει και το δεύτερο ημίχρονο, άντε, γεια. Τζάμπα το εισιτήριο, μπαμπά. Τζάμπα. Πάω κι εγώ λίγο να δω τι κάνει η Εύα, αγάπη μου. Να πας, πουλάκι μου, ναι. Να πας. Κουκούτσι είναι. Ολυμπιακός κυκλοφορεί την μπάλα. Όχι! Παίξε μπάλα, ρε! Άντε ρε πτώμα, ρε! Άντε ρε αλήτη! Έχει σπάσει τα δοκάρια. Για κάτσε λίγο. Πώς πάει? Πώς να πάει εδώ. Πάνω τι γίνεται, εντάξει όλα. Τι να γίνει, λείπουν οι φίλοι στην θα τις περάσει. Καραγκούνης. Ο Νίλσον για τον Όχι! Στο πέναλτι κοντά στην μικρή περιοχή. Όχι! Παίρνει φορά έχει δυνατό σου, το επιχειρεί Όχι! Γκολ! Εδώ θα γίνει ο τάμπος σας! Θα πεθάνε τσιχολόγαυροι!
θα πας στο ρεστοράν. Στο ρεστοράν. Στο μαγαζί δεν λέω. Όχι και ρεστοράν. Κοίτα να δεις, λέω να κάτσουμε έτσι λίγο, έτσι να ξεκουραστούμε, να δούμε τι θα κάνουμε. Γιατί μετά έχω να δώσω μεγάλη μάχη, θα μιλάνε όλοι για τον αγώνα. Ώστε Ολυμπιακός, Ναι, γιατί το λες με σιχασιά και με λυπάσαι. Να παντρευτώ εγώ μια Παναθηναϊκιά, δεν θα είμαι στα καλά μου. Γιατί εγώ είμαι στα καλά μου. Έλα τώρα να σου δείξω πώς αγαπάει ο Πειραιάς. Παπά, μπορώ να σου πω λιγάκι. Αν δεν θα αγαπήσει ο Πειραιάς. Πήγαινε, έρχομαι. Έλα έξω, γρήγορα. Μείνε εσύ. Μείνε εδώ στη μεγάλη περιοχή. Στο κρεβάτι θα έρχομαι. Αρέ, δεν σου έχω πει να μην μπαίνεις στο δωμάτιο των κοριτσιών. Δεν είναι κανένας. Η μικρή διαβάζει κάτω στην τραπεζαρία. Η άλλη ρωτοχτυπημένη. Έλα σου λέω, έλα. Εδώ είναι μόνο τα ρούχα της Φίφης. Και πού το ξέρεις εσύ? Λες η Εύα να φοράει κιλοτάκια με το Mickey Mouse. Κιλότερα αυτό σαν σφεντόνα. Ένα σημείωμα. Πες αυτοκτόνηση. Την είδα εγώ να κινείται περίεργα. Πήγε στο μπάνιο και πήρε την οδό το βουτσά της. Ναι, ωραίο, αλλά δεν βλέπω τίποτα. Διάβασε εσύ. Φεύγει, λέει, πάει να βρει τον καλό της. Όχι, Παναγία μου. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό, Πάμε. Πού? Στο κτέλ. Πόση ώρα έχει φύγει? Κάνα μισάωρο. Λεφτά για αεροπλάνο δεν έχει, οπότε πάμε. Να σου πω, κουβέντα στην Ελένη. Θα την αρπάξω από το μαλλί. Ρε πατέρα. Και θα συζητήσω ήρεμα μαζί της. Πάμε. Όλα καλά. Πολύ καλά. Γιατί? Εγώ σας βλέπω λίγο κάπως... Ναι. Θα πάμε τώρα να μου δείξει μια τρίπλα ειδική. Τώρα βρήκατε. Ναι, τώρα γιατί η τρίπλα αυτή είναι με το αριστερό πόδι. Πάμε. Τι πάει? Ο γάμος. Θα φύγει η μικρή, θα φύγει και η μάνα σε απάντη βρή, θα φύγουν και άλλες οι μικρές, το διαλύσαμε το μαγαζί. Δεν το διαλύσαμε ακόμα.